Γεια σου, είμαι ο Βασίλης και αυτό είναι ένα δωρεάν βίντεο από το κανάλι μου στο YouTube. Στο βίντεο αυτό θα σου δείξω πώς μπορείς να βγάλεις την αρρύθμιση από την τελευταία ή τις τελευταίες σελίδες του εγγράφου σου. Στην πραγματικότητα αυτό που θα δείξω δεν είναι απλώς να βγάλεις την αρρύθμιση, είναι ότι θα μπορούσες να έχεις μια διαφορετική κεφαλίδα ή υποσέλιδο στο τελευταίο τμήμα του εγγράφου σου, αλλά επειδή συνήθως οι περισσότεροι άνθρωποι μπορεί να θέλουν απλώς να βγάλουν την αρρύθμιση, γι' αυτό το λόγο το αναφέρω με αυτόν τον τρόπο. Αν θέλεις να βλέπεις περισσότερα τέτοια βίντεο κάθε εβδομάδα, μπορείς να γραφτείς πατώντας στον κουμπί εγγραφή που πρέπει να βρίσκεται κάπου εδώ πέρα κάτω δεξιά στην οθόνη σου, εφόσον βλέπεις το βίντεο στο YouTube, ή αλλιώς μπορείς να μπεις στο YouTube για να το δεις και να δεις και άλλα βίντεο. Επίσης, μπορείς να μου γράψεις ένα σχόλιο και να μου προτείνεις τι άλλο θα ήθελες να δεις τις επόμενες εβδομάδες. Και αν σου αρέσει, μπορείς να πατήσεις το like ή να το κοινοποιήσεις στους φίλους σου. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται όλο αυτό. Καταρχάς, εδώ πέρα έχω ένα έγγραφο μπροστά μου, στο οποίο έγγραφο η πρώτη σελίδα δεν έχει, βλέπετε, την αρρύθμιση, ενώ η δεύτερη έχει αρρύθμιση κανονικά. Να πω εδώ πέρα ότι έχω διαφορετικό βίντεο, μπορείτε να το δείτε τώρα, να εμφανίζεται εδώ πέρα πάνω δεξιά, στο οποίο δείχνω πώς μπορεί κανείς να βγάλει την αρρύθμιση από την πρώτη σελίδα μόνο. Και επίσης έχω και ένα διαφορετικό βίντεο, το οποίο λογικά θα πρέπει να εμφανίζεται τώρα, στο οποίο δείχνω πώς μπορώ να βγάλω την αρρύθμιση ή γενικότερα να αλλάξω τις κεφαλίδες και τα υποσέλιδα από τις πρώτες σελίδες, αν θέλω περισσότερες από μία σελίδες, στο να γίνεται. Οπότε υπάρχουν αυτά τα δύο βίντεο τα οποία βοηθούν για αυτούς που θέλουν να δουν το έγγραφό τους στην αρχή, πώς μπορεί να διαφοροποιηθεί. Εδώ θα δείξω πώς μπορεί να γίνει η ίδια διαφοροποίηση στο τέλος. Αυτό λοιπόν που θα κάνω εδώ πέρα είναι να πατήσω σε πρώτη φάση Ctrl-End στο πληκτρολόγιο για να πάω στο τέλος του εγγράφου. Αυτός είναι ένας ωραίος τρόπος να πάω γρήγορα εκεί, γιατί στην προκειμένη περίπτωση, ας πούμε, είναι 116 σελίδες, οπότε θα ήταν πιο αργό να πάω κυλώντας. Εδώ λοιπόν έχω την τελευταία σελίδα, η οποία είναι κάτι σαν πιστόφυλλο, και αυτό που θέλω είναι να μην εμφανίζεται εδώ πέρα το υποσέλιδο αυτό με τον αριθμό της σελίδας, αλλά θέλω να μην εμφανίζεται τίποτα, ας πούμε, ή θα μπορούσα να θέλω να εμφανίζεται κάτι διαφορετικό. Το πρώτο πράγμα λοιπόν το οποίο πρέπει να κάνω εδώ πέρα είναι να δημιουργήσω μια ενότητα. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι οι ενότητες, θα το δείξω τώρα εδώ πέρα μια στιγμή. Βέβαια, οι ενότητες είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο του Word, ένα εργαλείο το οποίο ειδικά σε μεγάλα έγγραφα είναι απολύτως απαραίτητο να το ξέρει κανείς πώς το δουλεύει. Στη σειρά μαθημάτων μου του προχωρημένου επίπεδου, που επίσης μπορείτε να βρείτε στο link που υπάρχει τώρα, που εμφανίζεται τώρα, δείχνω αναλυτικά εκτός των άλλων και το πώς λειτουργούν οι ενότητες και το να γράψουμε μεγάλα έγγραφα, όπως είναι μια πτυχιακή ή μια διπλωματική, γενικότερα ένα μεταπτυχιακό, οτιδήποτε τέλος πάντων είναι μεγάλο σε έκταση. Το να χρησιμοποιήσουμε ενότητες είναι από τα πράγματα που πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε, αλλιώς έχουμε διάφορα προβλήματα. Πάμε λοιπόν να το δούμε τώρα με τις ενότητες τι γίνεται. Σε πρώτη φάση αυτό που θα κάνω είναι να εμφανίσω από εδώ πέρα τους χαρακτήρες που δεν εκτυπώνονται. Γιατί με αυτή τη δυνατότητα μπορώ να δω, ας πούμε, ότι εδώ πέρα υπάρχει μια αλλαγή σελίδας, η οποία καλή είναι αλλαγή σελίδας, αλλά δεν με βολεύει σε κάτι εδώ πέρα. Αυτό που θα κάνω λοιπόν είναι να σβήσω αυτή την αλλαγή σελίδας, γιατί θέλω να πηγαίνει στο επόμενο, και θα πάω από την καρτέλα της διάταξης και θα έρθω εδώ πέρα να πάω στις αλλαγές και θα πω ότι θέλω να δημιουργήσω μια αλλαγή ενωτήτων. Έχει και άλλες επιλογές, επίσης όλα αυτά είναι στο προχωρημένο επίπεδο. Επόμενη σελίδα λοιπόν, οπότε οπτικά τώρα δεν άλλαξε και τίποτα. Στην πραγματικότητα η ενότητα μπήκε εδώ πέρα, οπότε αν πατήσω ένα Enter εδώ μπορώ να την δω. Και είναι μια αλλαγή ενότητα στην επόμενη σελίδα. Η αλλαγή ενότητα σε πρώτη φάση για κάποιον που δεν ξέρει φαίνεται να είναι το ίδιο πράγμα με την αλλαγή σελίδας. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι το ίδιο πράγμα, γιατί η κάθε μια ενότητα έχει τις δικές της ρυθμίσεις. Μπορεί να έχει διαφορετικές κεφαλίδες και υποσέλιδα, μπορεί να έχει διαφορετικές ρυθμίσεις της ίδιας της σελίδας, ακόμα και να είναι προσανατολισμός διαφορετικός, ή μπορεί να είναι η διαστάση της σελίδας διαφορετική. Γενικότερα τα πάντα είναι διαφορετικά όσον αφορά το στήσιμο του συγκεκριμένου κομματιού του εγγράφου όταν είναι διαφορετική ενότητα. Τώρα λοιπόν που έχω δημιουργήσει την ενότητα, έχω τη δυνατότητα να πάω και να επεξεργαστώ την κεφαλίδα αυτή και να την επεξεργαστώ ξεχωριστά. Είτε μπορώ να κάνω ένα διπλό πάτημα εδώ πέρα, είτε αν για όσους το ξέρουν από την εισαγωγή, μπορώ να πάω στα υποσέλιδα στην προκειμένη περίπτωση, να πατήσω επεξεργασία, αλλά νομίζω ότι το ευκολότερο είναι να κάνω διπλό πάτημα εδώ. Οπότε μπαίνω εδώ λοιπόν, οπότε μπαίνω μέσα κατευθείαν στο υποσέλιδο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να παρατηρήσει κανείς εδώ είναι ότι είναι ενεργοποιημένη η ρύθμιση που λέει σύνδεση με την προηγούμενη, και επίσης εμφανίζεται εδώ πέρα αυτό που λέει ίδιο με το προηγούμενο. Αυτή είναι μια κατάσταση η οποία όταν δημιουργούμε μια νέα ενότητα είναι εξορισμού. Δηλαδή πάντα η νέα ενότητα παίρνει τα στοιχεία όσον αφορά την κεφαλίδα και το υποσέλιδο τουλάχιστον και τα υπόλοιπα από την προηγούμενη ακριβώς ενότητα. Οπότε οτιδήποτε κάνω σαν αλλαγή στην προηγούμενη ενότητα περνάει και στην καινούργια που δημιούργησα. Δηλαδή, αν έρθω εδώ πέρα τώρα να αλλάξω κάτι, ας πούμε, εδώ να γράψω, να βάλω ένα κενό και να βάλω αυτό το χαρακτήρα, βλέπω αμέσως ότι πέρασε και εδώ αυτό. Οπότε να το σβήσω εδώ πέρα και επίσης το βλέπω ότι πέρασε. Για να φύγει αυτή η σύνδεση με τα προηγούμενα, πρέπει πρώτα να κάνω ένα κλικ εδώ, για να είμαι στο υποσέλιδο αυτή τη ενότητα, που είναι η ενότητα 17 τώρα στην προκειμένη περίπτωση, γιατί προφανώς έχω δημιουργήσει και άλλες ενότητες σε αυτό το έγγραφο. Και αφού είμαι εδώ πέρα, θα πρέπει να πάω και να απενεργοποιήσω τη σύνδεση με τα προηγούμενα. Οπότε βλέπω εδώ πέρα ότι το ίδιο με τα προηγούμενα έχει φύγει.
παρατηρήστε ότι δεν έχει φύγει από την κεφαλίδα. Γιατί οι κεφαλίδες με τα υποσέλιδα μπορούν να λειτουργήσουν ανεξάρτητα. Αν δηλαδή κάνουν κλικ εδώ πέρα, εδώ η σύνδεση με τα προηγούμενα συνεχίζει να υπάρχει, ενώ στο υποσέλιδο σταμάτησε να υπάρχει στην προκειμένη περίπτωση. Οπότε, αν κάνω μια αλλαγή εδώ, δεν περνάει πίσω και από εδώ δεν περνάει εκεί στην πραγματικότητα. Δηλαδή, αυτό που έκανα πριν εδώ πέρα και έβαλα την κάθετο ή οτιδήποτε άλλο μπορώ να βάλω, βλέπω ότι δεν περνάει εδώ, ενώ στις προηγούμενες σελίδες έχει περάσει γιατί είναι στην ίδια ενότητα. Να το σβήσω αυτό που εδώ πέρα, δεν το θέλω να υπάρχει. Αυτό λοιπόν που θα κάνω εδώ πέρα είναι απλώς να διαγράψω αυτό που υπάρχει εδώ. Εδώ έχω βάλει ένα πίνακα στην πραγματικότητα για να πετύχω αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε θα κάνω ένα κλικ εδώ πέρα στον πίνακα και με backspace θα τον σβήσω. Οπότε τώρα αυτή η σελίδα δεν έχει πλέον το υποσέλιδο της προηγούμενης, έχει ένα δικό της υποσέλιδο. Μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό, δεν είναι υποχρεωτικό να είναι κενό. Και μάλιστα, να κάνω ένα διπλό πάτημα εδώ πέρα για να βγω τις κεφαλίδες και τα υποσέλιδα. Αν έρθω εδώ πέρα και πατήσω Ctrl Enter για να δημιουργήσω μια νέα σελίδα, τώρα μπορεί να έκανα αλλαγή σελίδας, αλλά είμαι στην ίδια ενότητα ακόμα. Και εδώ πέρα βλέπω ότι και αυτή η σελίδα και όσες σελίδες δημιουργήσω από εδώ και πέρα, πάλι πάτησα Ctrl Enter, δεν έχουν ή θα έχουν το υποσέλιδο που θα έχει αυτή η ενότητα. Άρα στην πραγματικότητα, βάζοντας στο τέλος του εγγράφου μου μια καινούρια ενότητα, έχω τη δυνατότητα για αυτές τις τελευταίες ή την τελευταία σελίδα, μπορεί και σε μια σελίδα μόνο να είναι, να έχω διαφορετικό υποσέλιδο που μπορεί να είναι ότι απλώς δεν θέλω να έχω υποσέλιδο, να μην εμφανίζεται τίποτα ή οτιδήποτε θέλω να κάνω. Σε αυτό το σημείο το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Αν σου άρεσε, πάτα το like ή κοινοποίησε το να το δουν και οι φίλοι σου. Επίσης, μπορεί να γράψεις, όπως είπα στην αρχή, και ένα σχόλιο και να μου προτείνεις τι άλλο θα ήθελες να δεις τις επόμενες εβδομάδες. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο.